Η ταινία «Τιτανικός» του James Cameron, που κυκλοφόρησε το 1997, παραμένει ένα από τα πιο εμβληματικά κινηματογραφικά έργα όλων των εποχών. Η επική αυτή παραγωγή δεν ήταν απλώς μια ρομαντική ιστορία, αλλά μια εξαιρετικά φιλόδοξη προσπάθεια που συνδύασε τη μυθοπλασία με την ιστορική ακρίβεια. Εμπνευσμένη από το πραγματικό ναυάγιο του διάσημου πλοίου, η ταινία αυτή κατάφερε να καθυλώσει εκατομμύρια θεατές ανά τον κόσμο και να αφήσει ανεξίτηλο σημάδι στην ιστορία του κινηματογράφου. Ο Τιτανικός ήταν η πιο ακριβή ταινία της εποχής, με προϋπολογισμό που άγγιξε τα 200 εκατομμύρια δολάρια. Ο Κάμερον και το συνεργείο του πραγματοποίησαν 12 καταδύσεις στα πραγματικά ερείπια του Τιτανικού, προκειμένου να αποδώσουν με ακρίβεια την ατμόσφαιρα του ναυαγίου. Για τις ανάγκες των γυρισμάτων, κατασκευάστηκε μία ρέπλικα του πλοίου σε κλίμακα 1:1,1, δηλαδή σχεδόν στο πραγματικό του μέγεθος, προσφέροντας εξαιρετική αυθεντικότητα στις σκηνές πάνω στο νερό. Η ταινία είναι γεμάτη από αλυσμόνητες σκηνές, όπως η στιγμή που ο Λεωνάρντο Ντικάπριο φωνάζει «I'm the king of the world», είμαι ο βασιλιάς του κόσμου, από την πλώρη του πλοίου. Αξίζει να σημειωθεί ότι αυτή η ατάκα ήταν αυτοσχεδιασμός του ηθοποιού. Επιπλέον, στη διάσημη σκηνή όπου η Rose ποζάρει γυμνή, το σχέδιο που βλέπουμε στην οθόνη είναι έργο του ίδιου του James Cameron και όχι του χαρακτήρα του Jack. Παρά τις αμφιβολίες του Ντικάπριο για τον ρόλο, καθώς τον θεωρούσε υπερβολικά ρομαντικό, η χημεία του με την Kate Winslet απογείωσε την ταινία. Η σκηνή του στο παγωμένο νερό γυρίστηκε σε δεξαμενή, με τη θερμοκρασία να είναι χαμηλή, αλλά όχι τόσο παγωμένη όσο υποδεικνύει η ταινία. Ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα στοιχεία της ταινίας είναι το τραγούδι «My Heart Will Go On» της Celine Dion, το οποίο έγινε παγκόσμια επιτυχία. Αξίζει να σημειωθεί ότι αρχικά ο James Cameron δεν ήθελε καθόλου τραγούδι στους τίτλους τέλους, αλλά η σύνθεση του James Horner και η ερμηνεία της Celine Dion ήταν τόσο εντυπωσιακές που τελικά άλλαξε γνώμη. Το κομμάτι αυτό κέρδισε Oscar καλύτερου τραγουδιού και συνέβαλε στην τεράστια επιτυχία του soundtrack της ταινίας. Ο Τιτανικός άρρωσε τα βραβεία Όσκαρ κερδίζοντας 11 χρυσά αγαλματίδια, συμπεριλαμβανομένων των βραβείων καλύτερης ταινίας και σκηνοθεσίας, ισοφαρίζοντας το ρεκόρ του Μπεν Χουρ. Η τεράστια επιτυχία της ταινίας την οδήγησε να γίνει η ταινία με τις υψηλότερες εισπράξεις όλων των εποχών, ξεπερνώντας τα 2,2 δισεκατομμύρια δολάρια σε έσοδα παγκοσμίως, ρεκόρ που διατηρήθηκε μέχρι το 2009, όταν το Avatar, επίσης του Κάμερον, το ξεπέρασε.